Ένας καφές ήταν αρκετός. Η συνάντηση γύρω από το ίδιο τραπέζι για μια παρέα φίλων από το χωριό Πετρίτσι ήταν η σπίθα που άναψε την ιδέα. Η αγάπη τους για τη φύση και το δάσος τους έδωσε το έναυσμα για μεγαλύτερη περιβαλλοντική δράση. Επαγγελματίες του χωριού οι περισσότεροι ήθελαν να βρουν τρόπους να προσελκύσουν τουρίστες και επισκέπτες στο χωριό τους. Έτσι πήραν την απόφαση να πατήσουν πάνω στα παλιά δρομάκια που είχαν χαράξει ξυλοκόποι και κυνηγοί στο όρος Μπέλες και να ανοίξουν νέα μονοπάτια για τους πεζοπόρους και τους λάτρεις του βουνού. Έστησαν ξύλινες γέφυρες πάνω από οριακά για να δημιουργήσουν πρόσβαση και προς τους μικρούς αλλά εντυπωσιακούς καταράκτες στα υψώματα του Μπέλες. Το δασωμένο όρος Μπέλες, η όρος Κερκίνης στα σύνορα της Ελλάδας, υψώνεται απότομα σαν ένα τείχος ανάμεσα σε 3 χώρες και περιβάλλεται από πολλούς σημαντικούς βιότοπους. Τις πινακίδες που βλέπουμε εδώ είναι σύμφωνα με τους κανονισμούς του Δασαρχείου όσον αφορά την ασφάλεια των μονοπατιών και έγιναν από χορηγίες των ανθρώπων οι οποίοι ασχολούνται με το περιβάλλον. Είναι κατοπισμένες πλήρως για οποιοδήποτε ξένο που μπορεί να έρθει να κάνει το περιβαλλοντικό του περίπατο και να ευχαριστηθεί όλη τη διαδρομή. Έχουμε πέρα από τα μονοπάτια, έχουμε και πολύ άλλες ωραίες τοποθεσίες, οι οποίες θα τις δει και στη συνέχεια. Όλα τα έξοδα καλύφθηκαν από δικούς μας πόρους, δηλαδή από τους ανθρώπους που ασχολούνται και φυσικά και οι εργασίες όλες γίνανε από τους ανθρώπους τους ίδιους. Αυτά τα γεφύρια προϋπήρχαν για τις ανάγκες των κτηνοτρόφων και των υλοτόμων της περιοχής. Κάποια στιγμή η εθελοντική ομάδα αποφασίσαμε να αξιοποιήσουμε την περιοχή, οπότε συντηρήθηκαν και ανακατασκευάστηκαν με αποτέλεσμα να είναι πιο προσβάσιμη η διαδρομή για τον καταράκτη της Σουλτανίτσας. Σε μια εποχή που η επιστροφή του ανθρώπου στη φύση γίνεται και πιο επιτακτική, μια ομάδα νέων ανθρώπων εδώ από τον Νέο Πετρίτσι, σκεφτήκαμε πώς μπορούμε να αναδείξουμε και να αξιοποιήσουμε το πλούσιο φυσικό περιβάλλον που υπάρχει γύρω από τον χωριό και κυρίως στον ορεινό όγκο του Μπέλες. Έτσι, αξιοποιώντας μαρτυρίες μεγαλύτερων κατοίκων σε ηλικία του χωριού μας και παλιούς στρατιωτικούς χάρτες, καταφέραμε και εντοπίσαμε παλιά μονοπάτια, τα οποία καθαρίσαμε και αναδείξαμε. Και σήμερα είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που έχουμε καταφέρει και δημιουργήσει ένα δίκτυο μονοπατιών γύρω από τον Νέο Πετρίτσι, κυρίως στον ορεινό όγκο του Μπέλες που αγγίζει τα 10,5 χιλιόμετρα. Τα μονοπάτια αυτά προϋπήρχαν για τους υλοτόμους παλαιότερα. Μέσα στην περίοδο της καραντίνας του COVID τα καθαρίσαμε και τα αναδείξαμε. Η οροσειρά του Μπέλες είναι ένα καταπληκτικό βουνό, παρθένο μέχρι πρόσφατα, απόλυτα στρατικοποιημένο τουλάχιστον στην ελληνική πλευρά μέχρι τη δεκαετία του 90
σήμερα ελεύθερο και προσβάσιμο για το κοινό. Αυτό που εμείς θέλουμε και επιδιώκουμε είναι τα μονοπάτια μας να καταλήγουν στην κορυφή του βουνού, η κορυφή που αποτελεί φυσικό σύνορο με την Βουλγαρία, επιδιώκοντας συνέργειες με τους γείτονες και γιατί όχι τη δημιουργία ενός μονοπατιού που θα ξεκινάει από τη μία πλευρά του βουνού και θα καταλήγει στην άλλη. Πιστεύουμε ότι η φύση δεν έχει σύνορα. Το βουνό Βέλες ανήκει σε 3 χώρες, στην Ελλάδα, στη Βουλγαρία και στη Βόρεια Μακεδονία. Πιστεύουμε λοιπόν ότι οι 3 χώρες αυτές πρέπει να συνεργαστούν μεταξύ τους για να αναδείξουμε αυτό τον απίστευτο φυσικό πλούτο. Πυκνά δάση, τα λιβάδια στις κορυφές και οι 2 μεγάλες λίμνες, η Κερκίνη και η Δοϊράνη, που απλώνονται στους πρόποδες του βουνού, το κατατάσσουν σε έναν από τους κορυφαίους φυσιολατρικούς προορισμούς. Λόγω της σπουδαίας βιοποικιλότητάς του, το μεγαλύτερο μέρος του βουνού ανήκει στο Εθνικό Πάρκο Κερκίνης. Το Βέλες είναι σχετικά απομακρυσμένο, με δυσκολοδιάβατους δασικούς δρόμους και οι ανθρώπινες δραστηριότητες αρκετά περιορισμένες, με αποτέλεσμα να διατηρείται αλόβητη η άγρια φύση του βουνού. Τα δάση της περιοχής είναι πλούσια και γενικά το Βέλες θεωρείται ένα βουνό με σχετικά απότομες κλίσεις και πυκνή δασοκάλυψη που φτάνει μέχρι πολύ ψηλά. Η ορνηθοπανίδα του είναι πολύ σημαντική, καθώς η πυκνή βλάστηση και η απομόνωση προσφέρουν ιδανικό καταφύγιο για πολλά πουλιά του δάσους. Έχει όμως και πλούσια ερπετοπανίδα. Χαρακτηρίστηκε Ευρωπεριοχή το 2003 και είναι προστατευόμενος βιότοπος του Natura 2000.